Δύο διαγωνισμούς για άμεσες παρεμβάσεις στα πληγέντα από τις πλημμύρες ρέματα προχώρησε η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Οι εργασίες καθαρισμού αφορούν και τους 4 Δήμους του Εύρου με συνολικό προϋπολογισμό να ξεπερνά τα 8 εκατομμύρια ευρώ και προέρχονται από το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης. Οι παρεμβάσεις στο Δήμο Αλεξανδρούπολης είναι προϋπολογισμού 3,4 εκατομμυρίων ευρώ συν ΦΠΑ, ενώ για τους άλλους 3 Δήμους ένα δεύτερο έργο με προϋπολογισμό 3,3 εκατομμύρια ευρώ συν ΦΠΑ. Και για τους δύο διαγωνισμούς οι προσφορές θα ανοιχθούν στις 2 Δεκεμβρίου του 2021. Η συνολική προθεσμία εκτέλεσης και των δύο έργων ορίζεται σε 15 μήνες από την ημέρα υπογραφής των συμβάσεων. Για το Δήμο Αλεξανδρούπολης προβλέπεται η αποκατάσταση ρηγμάτων και φθορών των αναχωμάτων των ρεμάτων του Δήμου Αλεξανδρούπολης λόγω των πλημμυρών του Ιανουαρίου του 2021. Βρισκόμαστε στο ρέμα της περιοχής του Απαλού, το οποίο βρίσκεται μπροστά από το αεροδρόμιο. Το ρέμα, όπως μπορείτε να δείτε, έχει ήδη καθαριστεί, ενώ παρόμοιες διεργασίες θα γίνουν ή έχουν γίνει ήδη στον Άβαντα, στον Μαΐστρο, στην Άνθεια και στην Αγνάντια. Για το Δήμο Ρηστιάδας οι εργασίες αφορούν στο πλατή ρέμα, για το Δήμο Διδημοτήχου τα ρέματα στην περιοχή της Λάδης, της Πολιάς, του Αλεποχωρίου και της Αυδέλας. Για το Δήμο Σουφλίου οι εργασίες αφορούν στον ποταμό Ερυθροπόταμο, στην περιοχή του Μεγάλου Δερίου και στο ρέμα Μαγκάζι από το ύψος της Δαδιάς έως την εκβολή με τον ποταμό Εύρο.